Πρόεδρε, θα μεταφέρω την αγάπη και την ευλογία και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πατρίου Ναθαναήλ, ο οποίος δεν μπόρεσε να είναι σήμερα εδώ γιατί έχει να πάει στα σχολεία της πόλης. Να ξέρετε ότι είναι πάντα μαζί σας και αυτό το δείχνει κάθε χρόνο που έρχεται και κάνει παράκληση για τους αποφύτους του Λυκείου για να έχουν καλή επιτυχία στις πανελλαδικές εξετάσεις. Ευχόμαστε και εμείς οι ιερείς και όλοι να είστε καλά, να είστε δυνατοί, να έχετε προσανατολισμό στη ζωή σας. Παιδιά μου, να είστε μέσα στο πνεύμα των εποχών, να μην είστε πολύ απαιτητικοί από τους γονείς σας, γιατί ξέρετε ότι περνάνε δύσκολα, να κινείστε μέσα στους ομόκεντρους κύκλους που χαράζουν οι καθηγητές και οι γονείς σας, να ξέρετε ότι τίποτα δεν θα σας χαριστεί, όλα θα τα κερδίσετε με το δικό σας αγώνα. Γι' αυτό να παρακαλάτε το Θεό να είστε δυνατοί, να αντέχετε, να σας φωτίζει για να έχετε καλή σταδιοδρομία στη ζωή σας. Καλή χρονιά και καλή δύναμη σε όλους σας.